Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Σάββατο σήμερα 5 Μαΐου 2012 και παρακολουθείτε το τοπικό αναλυτικό δελτίο ειδήσεων του σταθμού μας. Τελείωσε χθες η πιο βραχύβια προεκλογική εκστρατεία των τελευταίων χρόνων. Σε 145 εκλογικά τμήματα στο νομό μας θα μπορέσουν να ασκήσουν το εκλογικό τους δικαίωμα την Κυριακή οι πολίτες της Χίου, που είναι εγγεγραμμένοι στους εκλογικούς καταλόγους, ο αριθμός των οποίων φτάνει τυπικά στις 64.233. Τα αποτελέσματα θα μεταδοθούν σε ένα μαραθώνιο πρόγραμμα στα ραδιοτηλεοπτικά μέσα της αλήθειας με πολλούς καλεσμένους από τις 6 το απόγευμα μέχρι τα ξημερώματα. Ορίστε. Θα ψηφίσετε. Βεβαίως. Τι διαφορετικό πιστεύετε ότι έχουν οι αυριανές εκλογές από τις προηγούμενες? Θα έχουν περισσότερους ψήφους στα μικρά κόμματα. Δεκτό. Θα φανεί. Υπολογίζω 60% στα μικρά, 40% στα μεγάλα. Εσείς θα ψηφίσετε αύριο? Βεβαίως. Γιατί θα ψηφίσετε? Ο περισσότερος κόσμος απέχει. Εγώ θα ψηφίσω διότι πρέπει να ψηφίσουμε. Πρέπει, επιβάλλεται. Ειδικά σε αυτές τις εκλογές. Το διαφορετικό έχουν αυτές οι εκλογές? Ότι αν δεν βγάλουμε ισχυρή κυβέρνηση, πιθανό να μας διώξουν από το ευρώ. Εγώ είμαι υπέρ του ευρώ. Υπέρ της παραμονής μας στο ευρώ. Καλημέρα, θα ψηφίσετε αύριο? Ναι, βέβαια. Γιατί θα ψηφίσετε? Γιατί τι? Όχι τι, γιατί. Θα ψηφίσω γιατί δεν πρέπει να κυβερνηθεί η χώρα μας. Και πρέπει να μπουν στη Βουλή κόμματα τα οποία να αλλάξουν το παλιό καθεστώς. Θεωρείτε ότι θα έπρεπε ο κόσμος να δώσει βάση στα πιο μικρά κόμματα ή να συνεχίσει να στηρίζει τα μεγάλα? Όχι, 100% μικρά φιλελεύθερα κόμματα. Γεια σας. Θα ψηφίσετε αύριο? Να ψηφίσουμε, αντί να μην ψηφίσουμε, αφού πρέπει να πάμε να ψηφίσουμε. Θα δώσετε σημασία στα πιο μικρά κόμματα ή στα μεγάλα? Αυτά πια δεν τα ξέρω ακόμα, γιατί δεν έχω αποφασίσει. Δεν έχω αποφασίσει και δεν ξέρω ακόμα τι θα ψηφίσω. Λέω ότι θα πάω να ψηφίσω, αλλά ακόμα δεν έχω αποφασίσει, όσο περίεργο να φαίνεται, τι ακριβώς θα ψηφίσω. Τυχαίο. Παραμονές εκλογών προκυρήσετε επιτέλους το έργο της Μαρίνας, με την ελπίδα αυτή τη φορά να υπάρξει αποτέλεσμα, αφού για πάνω από 14 χρόνια αντί Μαρίνα στην περιοχή του Καστέλου επικρατεί η γνωστή εικόνα Χαβούζας. Παράλληλα, το αρμόδιο Υπουργείο Πολιτισμού και Τουρισμού προκήρυξε το διαγωνισμό για την απομάκρυση των σαπακιών που έχουν ελιμενιστεί στο συγκεκριμένο χώρο. Οι πρώτες αντιδράσεις, όπως ήταν αναμενόμενο, για τους λογαριασμούς ίδρυυσης που στέλνει στα χωριά η ΔΕΙΑΧ ακούστηκαν χθες το μεσημέρι από το ράδιο Αλήθεια. Βίκοι, αμάδες και καμπιά διαμαρτύρονται αφού μέχρι τώρα δεν πλήρωναν για την υδροδότησή τους, η οποία ούτως ή άλλως γίνονταν με φυσική ροή και με έργα που είχαν εκτελεστεί από τις πρώην κοινότητες, χωρίς να έχει επιβαρυνθεί στο ελάχιστο η ΔΕΙΑΧ. Σχετικά με τους λογαριασμούς ίδρυυσης που πήγαν στα χωριά αυτή την εποχή και κυρίως από τη Βόρειο Χίου που ήρθαν ορισμένα παράπονα. Εκεί κάναμε μια τιμολογιακή πολιτική που εγκρίθηκε και από τη ΔΕΙΑΧ και από το Δήμο και λέει ότι πρέπει να πληρώνουν. Αποφασίσαμε τουλάχιστον, υπολογίσαμε ότι το κόστος μας αν έρχεται περίπου θα το καλύψουμε αν πληρώνει ο καθένας περίπου 3 ευρώ, 2,80 το μήνα. 2,80 το μήνα περίπου για ένα χρόνο πάει γύρω στα 40 ευρώ. Μαζί με το ΦΠΑ, επαναλαμβάνω, το οποίο το αποδίδουμε. Αυτοί οι λογαριασμοί ξαφνιάσαν αρκετούς ανθρώπους, οι οποίοι στην πλειοψηφία τους δεν πληρώνανε ποτέ. Η ΔΕΙΑΧ όμως σε μια επιχείρηση η οποία έχει προσωπικό, πρέπει να πληρώνει, δεν τα πληρώνει το κράτος, θα πληρώσει εκείνη το ρεύμα, εκείνη τις ζημίες, εκείνη τις αποκαταστάσεις, πρέπει να έχει ορισμένα έσοδα. Νομίζουμε ότι τα 40 ευρώ το χρόνο είναι ένα λογικό όριο χωρίς κανένα περιορισμό στα κυβικά, μέχρι 180 κυβικά το χρόνο. Δηλαδή μπορούν να χαλάνε 500 κυβικά, κιλά την ημέρα και να πληρώνουν 2,80 το μήνα. Νομίζω ότι είναι μεσολογικά όρια. Πάλι θα γίνει μια προσπάθεια τέλος του χρόνου με τον προϋπολογισμό και αν βρούμε ότι περισσεύουν κάπου λεφτά, ευχαριστώ να το μειώσουμε την άλλη φορά. Να δείξουμε όλη μια κατανόηση και ελπίζουμε ότι θα πάμε όλα καλά.